Πάρα πολλοί κόσμος, τόσο το Σάββατο όσο και την Κυριακή, παρακολούθησαν στο Τριανό, στο Ναύπλιο, τη θεατρική παράσταση Βρικόλα και στο Ήψεν. Ο πατέρας έκανε συχνά τέτοια αστεία. Όταν ήταν νέος, υπήρξε ιδιαίτερα εύθυμος και ζωηρός άνθρωπος. Ναι, παρόλα αυτά, έκανε πολλά και χρήσιμα πράγματα σε αυτόν τον τόπο. Αν και δεν έζησε πολύ. Πραγματικά, Όσμαν, κληρονόμησε το όνομα ενός πολύ άξιου και ικανού ανθρώπου. Αυτό πρέπει να σε κάνει πολύ περήφανο. Ναι, βέβαια. Έτσι πρέπει να με κάνει. Εμάς περιπτώσει, είναι πολύ ευχάριστο που θα βρίσκεις εδώ στο σπίτι ακριβώς τη μέρα που είναι αφιερωμένη στη μνήμη. Είναι το λιγότερο που θα μπορούσα να κάνω για τον πατέρα μου. Και ακόμα πιο ευχάριστο βέβαια είναι πως θα τον έχω εδώ για αρκετό καιρό κοντά μου. Είναι αλήθεια πως θα μείνεις εδώ όλο το χειμώνα. Δεν ξέρω ακόμα πόσο καιρό θα μείνω, κύριε Πάστορα. Όμως είναι υπέροχο να βρίσκεται κανείς ξανά στο σπίτι. Αυτό είναι αλήθεια. Ξενιτεύτηκες πολύ νέος, Όσμαν. Έχετε δίκιο. Και εμένα με βασάνισε πάντα αυτή η σκέψη. Μήπως έφυγα πάρα πολύ μικρός, δηλαδή. Μα κάθε άλλο. Μόνο καλό μπορεί να κάνει αυτό σε ένα γερό παιδί και μάλιστα μοναχό παιδί. Ένα δραστήριο παιδί δεν πρέπει να μένει δυσκολημένο και να ανατρέφεται μόνο πλάι στον παπά και τη μαμά. Όσο γι' αυτό επιτρέψετε μου να έχω τις επιφυλάξεις μου, κύριε Άλβιν. Γιατί πάντα πιστεύω ότι το πατρικό σπίτι είναι και παραμένει ο ιδανικός τόπος διαμονής για ένα παιδί. Ναι, συμφωνώ απόλυτα με τον Πάστορα. Κοιτάξτε το ίδιο στο παιδί. Μπορούμε τώρα πια να μιλάμε ελεύθερα μπροστά του. Ποιες ήταν οι συνέπειες του ξενιτεμού του? Είναι τώρα 26 στα 27 του χρόνια και δεν έχει γνωρίσει ακόμα την αληθινή οικογενειακή ζωή. Συγγνώμη κύριε Πάστορα, αλλά όσο γι' αυτό κάνετε λάθος. Μα ναι. Ναι. Εγώ νόμιζα ότι συναντάθηκες μόνο με καλλιτεχνικούς κύκλους. Ναι, ναι, αυτό είναι γεγονός. Και ειδικά μάλιστα με νέους καλλιτέχνες. Πολύ σωστά. Και δεν νομίζω ότι αυτοί οι νέοι έχουν την ευχαίρεια να αποκτήσουν ένα δικό τους σπίτι, μια οικογένεια. Υπάρχουν μερικοί ανάμεσά τους, κύριε Πάστορα, που δεν έχουν τα χρήματα για να παντρευτούν. Αυτό ακριβώς λέω κι εγώ. Κι όμως αρκετοί από αυτούς μπορούν και έχουν ένα σπιτικό. Και μάλιστα είναι πολύ σωστό κι αν είναι το σπίτι. Μα δεν μιλάω για τα σπίτια των Εργέλιδων. Όταν λέω σπίτι, εννοώ μια οικογένεια. Όπου ο άντρας είναι μαζί με τη γυναίκα του και τα παιδιά του. Ακριβώς, με τα παιδιά του και τη μητέρα του. Κύριε των δυνάμεων! Γιατί? Να ζει με τη μητέρα των παιδιών του. Δηλαδή θα προτιμούσατε να διώξει τη μητέρα των παιδιών. Εσύ τώρα μιλάς για παράνομες σχέσεις. Ποτέ δεν βρήκα τίποτα παράνομο στη ζωή αυτών των ανθρώπων. Είναι αδύνατον ένας σχετικά ηθικός άντρας και μια νέα γυναίκα να κάνουν μια τέτοια ζωή. Και τι θέλετε να κάνουν? Ένας σχετικά ηθικός άντρας και μια νέα γυναίκα χρειάζονται πολλά χρήματα για να παντρευτούν. Τι θα έπρεπε εγώ να κάνουν? Τι να κάνουν? Θα σας πω αμέσως, κύριε Άλβιν. Θα έπρεπε από την αρχή να χωρίσουν. Αυτό. Τέτοιες συμβουλές δεν μπορούν να έχουν κανένα αποτέλεσμα σε νέους ανθρώπους. Θερμό υποσχερωτευμένοι. Σίγουρα όχι, δεν ακούνε τίποτα. Και η πολιτεία, αν έρχεται να συμβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα προς τα μάτια του κόσμου. Δεν είναι λοιπόν δίκιο να ανησυχώ για το γιο σας. Σε αυτά τα διπλώματα, όπου η διαφορά θεωρείται κάτι το φυσιολογικό, το κακό δεν έρχεται να ξεσπάσει. Θα σας πω κάτι, κύριε Πάστορα. Πήγαινα τακτικά τις Κυριακές για να δυο από αυτά τα παράνομα σπίτια. Τις Κυριακές, μάλιστα! Μα ναι. Μόνο τότε μπορεί κανείς να διασκεδάσει λίγο. Εν τούτης, ποτέ δεν άκουσα εκεί μια απρεπή λέξη. Και ποτέ δεν παρατήρησα κάτι που θα μπορούσε να θεωρηθεί ανήθικο. Απέναντίας, ξέρετε ποτέ γνώρισε την ανηθικότητα μέσα στους καλλιτεχνικούς μας κύκλους. Για όνομα του Θεού, όχι. Επιτρέψτε μου να σας το πω εγώ. Λοιπόν, την ανακάλυψα όταν η υποδειγματική σύζυγη και η οικογενειάρχης εδώ του τόπου μας έκαναν την τιμή όταν ήθελαν να διασκεδάσουν λίγο μόνο στο Παρίσι και σύχναζαν στα δικά μας καλλιτεχνικά στέκια. Τότε ήταν που μάθαμε πολλά. Λοιπόν, αυτοί οι κύριοι ήξεραν να μας περιγράφουν γεγονότα και μέρη που εμείς ούτε να τα ονειρευτούμε μπορούσαμε. Θέλεις να πεις πως έντιμοι άνθρωποι του κόσμου. Δεν ακούσατε ποτέ αυτούς τους επιπόλαιπτους ανθρώπους κάθε φορά που επέστρεφαν εδώ στα σπίτια τους να καθυριάζουν τη διαφθορά στις ξένες χώρες. Μα ναι, και εγώ τους έχω ακούσει. Και βέβαια αυτούς τους πιστεύετε, έτσι δεν είναι? Γιατί ανάμεσά τους υπάρχουν πολλοί δίμονες.